Sorry guys, I won't stay for long. Don't have much battery too. Δεν μείνω πολύ, δεν έχω και πολύ μπαταρία. Πότε προγραμματίζεις, λέει, να πας θάλασσα? Μέσα στο μήνα, δεν ξέρω, για αυτήν την εβδομάδα, ίσως πάω. Ίσως την επόμενη, αλλά σίγουρα θα πάω, ή αυτή την επόμενη 100%. Τι εννοείς? Ελμίτη. Πώς σε λες, Stanley, μπορείς να με βρεις στο inacutie.com. So guys, I'm not gonna stay for long. You can follow me. I'm gonna do tomorrow again live stream. No Spanish, sorry. And I'm gonna see you tomorrow again. Also, you can find me on Insta, inacutie, or for all my socials, inacutie.com. Γεια σου Γιώργο. Και δεν κάνω είναι τι κάνω, σιγά σιγά να πάω να φάω κι εγώ γιατί πείνασα. Να σας αφήσω και εσάς να ξεκουραστείτε ό,τι κάνετε και θα το πούμε λογικά από αύριο. Ευχαριστώ, μου αρέσει, bye, κολλάτε έτσι. Το γράφεις μία, περίμενε, μπορεί να είναι λίγο απασχολημένος στο συντονιστή. Μισό. Θα σας το γράψω, one minute. Σας γράφω που μπορείτε να βρείτε όλα τα social από το να γράψω τώρα μόνο το Insta. Μισό. Ωραία, αυτά. Κάνω μπάνια λίγο στο σιώδη, Δημήτρη με δουλεύεις. Do you think it's good to interact with people from different countries? I interact with people from different countries each day of my life, and I think that I have to tell you it's refreshing, so you don't hear the same things or the same routines, or you learn about different cultures and so on. Πώς θα λένε στα Insta, άμα μπεις εδώ πέρα που έχω καρφιτσώσει inacutie.com, έχω όλα τα social εκεί πέρα, μπορείτε να τα βρείτε ένα προς ένα, για να μην το ψάχνεις. Το Insta είναι χωρίς το .com, θα σου το πω και έτσι. Ήταν τόσο απλό. So, thank you for the gifts, the follows and the talking here. I'm gonna be tomorrow again here. Thank you for everything guys. Τα λέμε από αύριο. Καλή συνέχεια να έχετε. Πολύ καλά να περνάτε. Και τα λέμε αύριο. Bye bye. I felt even happier. That's what we're here for. See ya. See you tomorrow. Hope you have fun.